Στάθη, νομίζω η άποψή μου συγκεκριμένα για τη Μέτα είναι ότι για πρώτη φορά η αγορά τιμώρησε μια μετοχή η οποία έχει επενδύσει υπερβολικά μεγάλα ποσά στα σχέδιά της, ειδικά αυτό το AI. Εντάξει, για το AI, εντάξει, για τη Μέτα αυτό είναι μια στρατηγική απόφαση. Από εκεί και πέρα η αγορά τα υπερβολικά ποσά και την σχεδόν ολοκληρωτική της συγκέντρωση σε όλη αυτή την ιστορία του AI το θεωρεί προφανώς σαν ένα αβέβαιο παιχνίδι, οπότε την τιμώρησε και αυτό φαίνεται και στα αποτελέσματά της. Τα αποτελέσματά της βέβαια αντικατοπτρίζουν και τα υπέρογκα ποσά που ξόδεψε εκεί πέρα, οπότε είναι λογικό να γίνει αυτό, αλλά από εκεί και πέρα είναι μια επικίνδυνη κατάσταση για το Meta. Σαν πιθανότατα να κάνει ένα παροδικό rebound προς τα πάνω, η δικιά μου γνώμη είναι να μην το εμπιστευτείς αυτό μέχρι να επανέλθει μέχρι οι δείκτες της μετοχής, είτε το παίζεις τεχνικά είτε αλλιώς. Στην περίπτωσή μας είμαστε traders, οπότε το παίζουμε τεχνικά, οπότε μέχρι να επανέλθουν οι δείκτες σε μια ανωδική τροχιά δεν θα το εμπιστευόμουν το συγκεκριμένο χαρτί. Είναι γενικά η αγορά είναι περίεργη. Ουσιαστικά την αγορά την τραβάνε 2-3 narratives τα οποία τρέχουν αυτή τη στιγμή, έτσι, τα rare earth minerals, το AI, εταιρείες σε πάση περιπτώσει που πουλάνε και διαχειρίζονται αποθηκευτικό χώρο για όλη αυτή την ιστορία. Είναι συγκεκριμένα πράγματα που τα τραβάνε, συν τους Magnificent Seven, οι οποίοι, εντάξει, ουσιαστικά αυτοί μαζί με τα 2-3 narratives που είπαμε τραβάνε όλη την αγορά σιγά σιγά προς τα πάνω. Η εικόνα από εκεί και πέρα δεν είναι και τόσο σοβαρή. Πάνω από τα μισά χαρτιά που διαπραγματεύονται στα μεγάλα χρηματιστήρια της Αμερικής είναι κάτω από τους, ξέρω εγώ, από το Benidari, το EMA. Θέλει προσοχή και η μετοχή που θα επιλέξεις αυτή τη στιγμή να παίξεις θα πρέπει, για να έχεις τις πιθανότητες, πάση περιπτώσει μεγαλύτερες πιθανότητες να γράψεις, είτε να είναι σε ένα από τους τομείς, σε ένα από τα narratives τα οποία τρέχουν, είτε να έχει αποδεδειγμένα ξεκινήσει ενωδική κίνηση. Στο Meta εγώ δεν το βλέπω, δεν τη βλέπω αυτή την κίνηση αυτή τη στιγμή, οπότε αν μπεις, καλό είναι να περιμένεις να πάρεις τα σήματα τα οποία έχεις βάλει εσύ πάνω στο γράφημά σου και να μην παίξει τυφλά απλά ένα παροδικό rebound. Αυτά, φίλε μου, και καλή Κυριακή και καλό μήνα.